Εσύ πήγαινε εκεί τώρα. Θα πει ο... Αφήστε το, ξέρω τι. Θα το δείξει ρε παιδιά, άμα είσαι να κουνείται τα αυτοκίνητα, θα το δείξει, καταλάβω ο χειριστής. Δεν θυμάμαι τώρα τι θα κάνει. Ας θα δούμε, άμα ρολάρει δεν έχει χειρόφωνο. Αφού δεν έπαιρνε μπροστά, θα το βάλω μπροστά και δεν Άλλη έπαιρνε. υπόθεση στο μπροστά με το χειρόφωνο. Δεν έπαιρνε γιατί βράχηκε. Ναι, πριν μπεις όμως στο μηχάνημα σου φώναξα να βγάλεις την ταχύτητα και να μην στην χειρόφωνο. Τα έκανες. Τώρα πριν σε πάρει το μηχάνημα. Τα έκανες. Θα το δει ο χειριστής. Δεν πέρασε τώρα. Αυτός που είναι και βοηθηκότης τώρα εκεί. Θα μπει μέσα. Θα πει αυτό μετά. Πίσω κίνηση. Μπροστά, μπροστά. Μπροστά. Τι να κάνουμε τώρα, τελειώσει το δρόμο. Πήρε το τηλέφωνο και τα κιλόφωνα του στόχου. Τι θα κάνουμε τώρα σήμερα. Και έκλεισε τον δρόμο. Τι να βάλω, δεν θα βάλω. Κάτω τι θα βάλει. Πού το έχει λεπτή. Τα γελότε. Να, μα ξέρουν τα παιδιά, τι, σιγά. Τι είχες εδώ εκτός στη Μακρινία. Γιατί θα ρίξω Πες στη Μακρινία έτσι. Αυτή όμως με τα σπίτια εδώ δεν. Το Κακαβάπαρε. Δεν θέλω τώρα, πατριτά.